Αυτή η κις με σπανάκι και μανιτάρια είναι ό,τι πιο κρεμώδες, αρωματικό και εύκολο θα φτιάξεις στο φούρνο. Τραγανή βάση, ζουμερά μανιτάρια, σπανάκι και βελούδινη κρέμα που λιώνει στο στόμα. Μία κις φούρνου με σπανάκι και μανιτάρια απλή, χορταστική και γεμάτη γεύση. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina Pelopida, το κοτέτσι του τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Τι έχω σήμερα? Έχω κις, όχι κις Laurent, θα σας εξηγήσω στο τέλος, μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί δεν λέγονται όλες οι κις Laurent. Θα φτιάξουμε κις, δηλαδή ανοιχτή πίτα με σπανάκι και μανιτάρια. Και πάμε να σας πω όλα τα υλικά φύγαμε. Για μία φόρμα 26-28 εκατοστά για το ζυμάρι μπριζ θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 150 γραμμάρια βούτυρο αγελάδες παγωμένο, ένα αυγό περίπου 55-56 γραμμάρια, 30 γραμμάρια κρύο νερό και λιγάκι παραπάνω από μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας για το ζυμάρι μπριζ. Η φόρμα που θα χρησιμοποιήσω είναι φόρμα για τάρτες με αποσπόμενο πάτο και διάμετρο 26 μέσα και εξωτερικά που ανοίγει λιγάκι είναι 28 και το ύψος του είναι 3 εκατοστά. Για να ξεκινήσουμε παίρνουμε ένα μεγάλο μπολ και βάζω όλο το αλεύρι, κοσκινίζω. Μέσα στο αλεύρι βάζω όλο το βούτυρο που είναι παγωμένα, το έχω κόψει σε κυβάκια και σκεπάζω με αλεύρι και χρησιμοποιώ το καινούριο μου εργαλείο. Πρέπει να φτιάξουμε ένα ζυμάρι που θα έχει όψη βρεγμένη σάμο. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε και με τα χέρια, εννοείται, χωρίς κανένα εργαλείο και θα σας δείξω πώς. Τώρα παίρνουμε και το δουλεύουμε έτσι με τα χέρια. Βλέπετε πώς αλλάζει τη μορφή το αλεύρι. Και αφού το φτάσαμε σε αυτό το σημείο, αρχίζουμε και το τρίβουμε μεταξύ. Και αν συναντάμε μεγάλα κομμάτια βούτυρο, τα τρίβουμε ανάμεσα στα δάχτυλα. Είναι αρκετά παγωμένο και εκτός των άλλων, στη κουζίνα έχει θερμοκρασία τώρα αυτή τη στιγμή γύρω στα 23 με 24 βαθμούς, που σημαίνει ότι δεν λιώνει το βούτυρο ούτε από την θερμοκρασία που είναι γύρω. Η μόνη θερμότητα που έχει είναι από τα χέρια μας. Τρίβουμε λοιπόν, βλέπετε πώς έχει γίνει. Για την συγκεκριμένη αναλογία θέλουμε υγρά γύρω στα 80-85 γραμμάρια. Το αυγό μου είναι ζυγισμένο, είναι 55 γραμμάρια. Μέσα στο αυγό βάζω 30 ml νερό και λίγο παραπάνω από μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύω, να συνδεθεί το αυγό με το νερό και να διαλυθεί το αλάτι. Βάζω αυτά τα στερεά υλικά πάνω στην ξύλινη επιφάνεια, κάνω φοντάν με αυτόν τον τρόπο και βάζω όλο το μείγμα μέσα και αρχίζω
και το δουλεύω με τα χέρια. Δεν θα ζυμώσουμε πολύ, δεν θέλουμε να το ζυμώσουμε, απλά θα το μαζέψουμε με τη βοήθεια των υγρών που έχουμε βάλει σε μία μπάλα, τίποτα άλλο. Όσο λιγότερο το ζυμώνουμε, τόσο πιο τραγανή θα είναι η βάση μας. Βλέπετε ότι εγώ δεν το ζυμώνω, απλά το πιέζω για να τα συνδέσω τα κομμάτια. Βλέπετε, όσο το δουλεύω τόσο συνδέονται. Τώρα πρέπει να βγάλω τα γάντια, να πάρει λίγο τη θερμοκρασία των χεριών μου. Βοηθάω με σπάτουλα για να τα μαζέψω όλα. Αν θα βάλουμε παραπάνω νερό, δεν θα είναι τραγανή η τάρτα. Αν όμως θα είναι λιγότερο το νερό, μπορεί στις άκρες να αρχίζει να σκάει. Βάζω 2-3 σταγόνες. Λοιπόν, τώρα, με αυτό το μέρος της παλάμες μου, το ανοίγω έτσι, για να διαλύσω κάποια κομμάτια βούτυρου που έχουν μείνει. Λοιπόν, ωραία, μαζέψαμε την μπάλα, φτιάχνω μία μπάλα, λίγο την ανοίγω, για να μου είναι πιο εύκολο μετά να το ανοίξω με το πλάστη και να παγώσει πιο γρήγορα. Ωραία. Βάζουμε μέσα στη μεμβράνη. Και το βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να φτιάξουμε τη γέμιση. Και τώρα θα σας πω τα υλικά για τη γέμισή μας. Θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια σπανάκι, 300 γραμμάρια μανιτάρια, όποια σας αρέσουν, ένα μεγάλο κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο προαιρετικά, αλάτι, πιπέρι και λίγο ελαιόλαδο. Ετοιμάζω το κρεμμύδι, το κόβω μισοφέγγαρο. Ετοιμάζω και το σκόρδο, το τσακίζω και ψιλοκόβω. Το σκόρδο είναι προαιρετικά. Έτοιμο και αυτό. Ετοιμάζουμε και τα μανιτάρια μας. Όπως θέλετε τις κόβετε. Μπορείτε να τις κόψετε στα 4, μπορείτε να τις κόψετε και φέτες. Ούτε πάρα πολύ λεπτά, αλλά ούτε και χοντρά. Και τώρα θα φτιάξουμε τη γέμιση. Για το quiche πρέπει να ζεστάνουμε σχεδόν στεγνό το τηγάνι. Μέσα σε αντικολλητικό τηγάνι που έχει ζεσταθεί βάζουμε χωρίς λάδι όλα τα μανιτάρια. Επειδή τα μανιτάρια έχουν πολλά υγρά, πρέπει να τα αποβάλουν όλα τα υγρά για να μην μας χαλάσουν τη βάση του quiche. Άρα βάζουμε πρώτα μανιτάρια και μόλις θα αποβάλουν όλα τα υγρά, ύστερα βάζουμε το κρεμμύδι. Τα σοτάρουμε σε δυνατή φωτιά. Και θέλω να δείτε πόσα υγρά έχουν βγάλει. Δείτε. Βλέπετε, όλο αυτό το υγρό πρέπει να εξατμιστεί. Δείτε τώρα πώς έχουν στεγνώσει και πώς έχουν μικρύνει. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύω. Προσθέτω το κρεμμύδι και το σκόρδο. Ανακατεύω
και αφήνω να μαραθεί το κρεμμύδι, λιγάκι να σοταριστεί, για να προσθέσω στο τέλος και το σπανάκι. Έχετε παρατηρήσει ότι δεν έχω βάλει καθόλου αλάτι. Γιατί αυτό? Γιατί αν θα βάλουμε στα μανιτάρια στην αρχή το αλάτι, τα κομμάτια θα στεγνώσουν πάρα πολύ, δηλαδή θα αποβάλουν περισσότερα υγρά από ό,τι πρέπει και θα στεγνώσουν πολύ και δεν θα έχει γεύση το μανιτάρι. Και εμείς θέλουμε να έχουμε τη γεύση. Λοιπόν, αφήνουμε να σοταριστεί λίγο το κρεμμύδι, να μαραθεί, να γίνει πιο διάφανο και θα προσθέσουμε στο τέλος σπανάκι. Βλέπετε, έχει σοταριστεί το κρεμμύδι, έχει πέσει όγκος και σε αυτό το σημείο προσθέτω το σπανάκι. Αυτό που θέλουμε με το σπανάκι, θέλουμε λιγάκι απλά να μαραθεί. Και για να μαραθεί πιο γρήγορα θα το σκεπάσω λίγο και θα περιμένουμε. Τώρα θέλω να δείτε ότι έχει αποβάλει όλα τα υγρά, είναι σχεδόν στεγνό το τηγάνι μας. Κλείνω και μόνο τώρα θα προσθέσω λίγο αλάτι και λίγο μαύρο πιπέρι. Ανακατεύω και αφήνω να κρυώσει. Μπορώ να το μεταφέρω και σε κάποιο άλλο πιάτο για να κρυώσει πιο γρήγορα. Γέμιση μας είναι έτοιμη και συνεχίζω. Ανάβω το φούρνο στους 180 βαθμούς να ζεσταθεί και τώρα πρέπει να φτιάξουμε τη βάση μας. Μπορούμε να το ανοίξουμε πάνω στο ξύλο, μπορούμε όμως να το βάλουμε ανάμεσα σε δύο αντικολλητικά χαρτιά και να το ανοίξουμε με αυτόν τον τρόπο. Ξεκινάμε πάντα για να ανοίγουμε, όχι από το πλάι, από τη μέση και κάνουμε προς τις άκρες. Το ίδιο και από αυτή τη μεριά, δηλαδή πρώτα στη μέση και ανοίγουμε προς τις άκρες. Γιατί κάνω εγώ με το χαρτί, που θα μπορούσα να το κάνω στην επιφάνεια και ξύλινη, για να μην βάζω αλεύρι παραπάνω. Είναι κρύο ακόμα, σιγά σιγά θα πάρει θερμοκρασία. Σηκώνουμε, βλέπουμε αν έχει σκάσει κάπου, το κολλάμε. Και συνεχίζουμε. Το ίδιο. Θέλουμε να έχουμε τη διάμετρο της φόρμας μας. Βλέπετε πως το κάνω από το κέντρο, το πάω προς τις άκρες. Λίγο ακόμα. Δεν πρέπει να είναι ούτε πάρα πολύ χοντρό, αλλά ούτε και πάρα πολύ λεπτό. Θέλω λίγο ακόμα.
Ωραία, λοιπόν είναι εντάξει. Την φόρμα δεν την αλήφω με τίποτα. Το ζυμάρι μας έχει αρκετό βούτυρο για να μην κολλήσει. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο βάζω, αφαιρώ και βάζω μέσα με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι εδώ τα τυχώματα να κάνει μία γωνία. Έτσι. Το εφαρμόζουμε καλά, πατάμε στις άκρες για να μας κάνει ορθή γωνία. Για να μην μαζευτεί πολύ ζυμάρι εκεί και να μην είναι χοντρό το σημείο αυτό. Ωραία, αφού το κάναμε, τώρα με τα χέρια πιέζουμε να πάει πάνω. Στα σημεία που είναι λιγάκι πιο ψηλά το παίρνω από εδώ και το κολλάω εδώ. Όπως και εδώ. Μη φοβάστε γιατί το ζυμάρι αυτό αρκετά ευπλαστό και μόλις ψηθεί όλα αυτά τα ρετάλια που έχουμε κάνει δεν θα φαίνονται καν. Ωραία, τα φτιάξαμε λοιπόν, το ισιώνουμε και τώρα πρέπει να το τρυπήσουμε όλο για να μην φουσκώσει. Τρυπάω λοιπόν γύρω γύρω στα τυχώματα. Στη βάση. Λοιπόν, επίσης εδώ, για να μην φουσκώσει και να παραμένει έτσι όπως το έχουμε φτιάξει, αφού έχουμε ετοιμάσει τη βάση, παίρνω ένα χαρτί ψησίματος, το βάζω μέσα, με αυτόν τον τρόπο και ρίχνω μέσα βάρος. Εγώ έχω φασόλια για αυτή τη δουλειά. Για να ψηθεί αλλά να μην φουσκώσει. Ωραία. Θα κόψω τις άκρες αυτές για να μην καούν. Στο φούρνο, μπαίνει στο φούρνο. Βάζω στο φούρνο για 11-12 λεπτά. Πέρασαν 12 λεπτά. Αποσύρω λοιπόν φασόλια. Η βάση ακόμα έχει υγρά, οπότε θα βάλω για άλλα 5 λεπτά χωρίς το βάρος από πάνω. Για την κρέμα Kiss θα χρειαστούμε 4 αυγά, 200 ml κρέμα γάλακτος 25 μέχρι 30% λιπαρά, 100 ml γάλα, 200 γραμμάρια έμενταλ, λίγο άσπρο πιπέρι, λίγο μόσχο-κάριδο και αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη κρέμα Kiss. Και τώρα θα φτιάξουμε τη κρέμα Kiss. Σπάμε μέσα 4 αυγά.
βάζω λίγο αλάτι. Μία πρέζα ζάχαρη. Σπάω τα αυγά. Προσθέτω κρέμα γάλακτος, το γάλα, το λευκό πιπέρι, μοσχοκάριδο, δεν βάζω παραπάνω αλάτι γιατί θα χρησιμοποιήσουμε και 200 γραμμάρια τυρί Έμενταλ που είναι και αλμυρό. Δοκιμάζω το αλάτι, προσθέτω λίγο ακόμα. Και είναι έτοιμη η κρέμα quiche. Είναι έτοιμη η βάση μας για να αποδεχτεί τα υπόλοιπα υλικά και αρχίζουμε και βάζουμε πάνω τα υλικά μας. Βλέπετε ότι είναι στεγνό. Απλώνουμε ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Βάζουμε από πάνω τυρί. Το φούρνο μας το έχουμε κατεβάσει στους 170 βαθμούς, 165-170. Κλείνουμε καλά όλη την επιφάνεια για να έχουμε πάρα πολύ όμορφη κρούστα. Και τώρα θα βάλουμε τη κρέμα σιγά σιγά. Και βάζουμε μέσα στο φούρνο για 45 λεπτά. Πέρασε η ώρα μας. Άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι μου. Και πάμε να το ξεφορμάρουμε τώρα. Λοιπόν, βάζω εδώ. Θα αφήσω λίγο να κρυώσει. Και βγάζω τη βάση. Τη μεταφέρω σε ξύλινη επιφάνεια. Αποσύρω και τη βάση. Και αφήνω να κρυώσει τουλάχιστον 1/4 20 λεπτά. Και πάμε να το κόψουμε. Και να το σερβίρω. Και το δοκιμάζω. Υπέροχο. Πεντανόστιμο.
ελαφρύ. Και κολοπέντε, Ελβίνα, κολοπέντε και μπράβο στο, μπράβο στο. Αριστούργημα. Και άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι. Καταπληκτικό κις με μανιτάρια και σπανάκι. Υπέροχο. Εύγευστο, ελαφρύ. Με τραγανή κρούστα γύρω-γύρω. Απίθανο. Και πάμε να τα πούμε λιγάκι. Λοιπόν, σας έδειξα όλη την διαδικασία τη τάρτα για τη βάση. Από εκεί και πέρα, αυτό που είναι στάνταρ είναι η βάση, υλικά για τη βάση, απλά διαφέρουν σε γραμμάρια ανάλογα με το μέγεθος του σκεύους που έχετε, και η κρέμα της κις είναι ίδια, δεν αλλάζει. Αυτό που μπορεί να αλλάξει, μπορείτε να βάλετε κάποιο γαλλικό τυρί αν θέλετε, αλλά πιστεύω ότι Emmental είναι του πάει tamam. Αυτά τα δύο πράγματα, δηλαδή η βάση και η κρέμα, δεν αλλάζει, απλά προσαρμόζεται πάνω στο σκεύος σας. Από εκεί και πέρα, η γέμιση μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε. Εγώ έφτιαξα μανιτάρια και σπανάκι. Στο κανάλι έχω σπανάκι και σολομό. Μπορείτε να φτιάξετε σπανάκι με κοτόπουλο, κοτόπουλο με μανιτάρια. Μπορείτε να το φτιάξετε μόνο με σολομό, μπορείτε να το φτιάξετε μόνο με σπανάκι και ούτω κάθε εξής. Μπορείτε να το φτιάξετε και με μπρόκολο και με πράσο τυρί που ταιριάζει πάρα πολύ. Μπορείτε να το φτιάξετε καθαρά μόνο με κρεμμύδια και μπέικον, δηλαδή ό,τι θέλετε κάντε. Απλά το Kiss Lorraine είναι μία συγκεκριμένη συνταγή από μία περιοχή της Γαλλίας, Λορένη, που φτιάχνανε ένα συγκεκριμένο ανοιχτή πίτα, που υλικά για τη βάση και υλικά για τη κρέμα είναι ίδια όπως σας το είπα προηγουμένως, και η γέμιση ήταν μπέικον ή οι Ιταλοί που βάζουν το guanciale. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όταν έγινε γνωστό, βάζουν ό,τι υλικά σας αρέσουν, δηλαδή ό,τι σας αρέσει, από λαχανικά, από κρέατα, μπορείτε να βάλετε. Και τρώγεται ζεστό, τρώγεται χλιαρό, τρώγεται και κρύο, όπως θέλετε. Και αυτό που εγώ θα έφτιαχνα, δηλαδή θα πρόσθετα, ας πούμε, λίγο παραπάνω αλμυρό τυρί ή να έβαζε περισσότερο αλάτι. Περισσότερο αλάτι. Δεν μου φτάνει αλάτι εδώ. Πίστευα πως το τυρί, το Emmental, είναι αλμυρό, αλλά δεν ήταν αρκετά αλμυρό. Βλέπετε ότι ήμουν πάρα πολύ προσεκτική με το αλάτι και θα ήθελα λιγάκι ένα τσικ να είναι αλμυρό. Λοιπόν, μοσχοκάριδο, σας αρέσει, βάλτε. Δεν σας αρέσει, μη το βάζετε. Λευκό πιπέρι θα προτιμούσα, και αυτό που θα ήθελα να πω, δηλαδή να πάτε και να το πάρετε λευκό πιπέρι. Είναι πολύ πιο ευγενής, είναι πολύ πιο gentile, όπως λένε οι Ιταλοί. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, κρέμα γάλακτος, 25 έως και 30% λιπαρά, δεν χρειάζεται να το κάνετε, ακόμα και με το light μπορείτε να φτιάξετε. Λοιπόν, μην τα αντικαταστήσετε εντελώς τη κρέμα γάλακτος με το γάλα, γιατί δεν θα έχετε την ίδια υφή. Δεν θα έχετε αυτό το
τρυφερή κρέμα που φτιάξαμε, απλά θα είναι νερουλή, η οποία νερουλή μπορεί από κάτω την τάρτα σας να την μαλακώσει. Και εμείς θέλουμε να είναι τραγανή. Μετά, οπότε, οι αναλογίες αυτές που σας δίνω τώρα είναι για ένα σκεύος 26-28, γιατί λέμε 26 παύλα 28, γιατί ο πάτος είναι 26 και τα στιχώματα λιγάκι ανοίγουν προς τα έξω και το πάνω μέρος διάμετρος γίνεται 28. Ύψος, αν έχετε, το δικό μου ήταν 3 εκατοστά, εγώ θα ήθελα να είναι 4 εκατοστά. Έχω και με 4, απλά δεν είναι αποσπόμενο πάτο. Και εγώ θα ήθελα, δηλαδή με διευκολύνει. Βούτυρο, μη με ρωτήσετε για μαργαρίνη, όλες αυτές οι βιτάμ και τέτοια, όχι παιδιά, είναι βούτυρο. Λοιπόν, δεν το φτιάχνουμε κάθε μέρα, ούτε το τρώμε κάθε μέρα, δηλαδή μία στα τόσα. Εγώ έχω να το φτιάξω το κις από τότε που έφτιαξα πάλι για το κανάλι με το σολομό. Ψάξτε το, κις με σολομό και σπανάκι νομίζω. Οπότε μην το αντικαταστήσετε με βιτάμ, ούτε λάδι, τίποτα. Δηλαδή δεν βγαίνει το ίδιο πράγμα. Χαλάμε τη συνταγή, έτσι. Μπορείτε να προσαρμόσετε όπως θέλετε τη γέμιση, αλλά τα βασικά που σας είπα και επιμένω σε αυτό, τη βάση και τη κρέμα, πρέπει να την κάνετε με τα υλικά που σας έδειξα. Λοιπόν, τώρα, το ζυμάρι Breeze είναι ένα ζυμάρι το οποίο φτιάχνεται και για γλυκές τάρτες και για τις αλμυρές τάρτες, έτσι. Είδατε πώς το έκανα, έκανα και με το εργαλείο αυτό που πήρα. Δεν θα σας πω ότι με ενθουσίασε, λοιπόν, και με διευκόλυνε πολύ τη δουλειά. Νομίζω με τα χέρια το έκανα πολύ πιο γρήγορα από ότι ήμουνα με το εργαλείο αυτό. Οπότε, εντάξει, το πήραμε τώρα, έπρεπε να το δείξω. Και παρένθεση, και επειδή συζητάμε για το καινούριο εργαλείο, είδατε ότι χρησιμοποίησα και το αυγοδάρτη καινούριο και σας πληροφορώ, είναι σούπερ, είναι βαρύ, κάνει σε λιγότερο χρόνο, χτυπάει τα αυγά και το διαλύει πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο καλά. Οπότε υπόψη. Και γυρνάμε στο ζυμάρι. Λοιπόν, αυτό το ζυμάρι δεν θέλει πολύ ζύμωμα. Είδατε ότι μόλις το μάζεψα στο ένα μπαλάκι, το έβαλα στο ψυγείο. Λοιπόν, και κακώς που το έβαλα στο ψυγείο, γιατί κάνει κρύο εδώ, θα μπορούσα να το αφήσω για 30-40 λεπτά να ξεκουράζεται εδώ στη κουζίνα, χωρίς να το βάλω στο ψυγείο, θα το άνοιγα στη συνέχεια πολύ πιο εύκολα. Αλλά δεν πρέπει να είναι ζεστό, δηλαδή δεν πρέπει να έχει πάρα πολύ ζέστη, γιατί θα σας γίνει νιανιά και θα βγάζει γλουτένι και όλα τα... και δεν θα σας βγει τραγανή τάρτα. Αυτό που έκανα, είδατε ότι εξαρτάται από το αλεύρι που θα χρησιμοποιείτε πόσο υγρά θα βάλετε. Αν το αυγό σας, όπως το δικό μου, ζύγιζε 55 γραμμάρια, το υγρό συνολικά πρέπει να είναι 80, οπότε το αυγό όταν χτυπάμε είναι υγρό αυτό, θεωρείται για υγρό μέσα σε αυτή τη ζύμη. Έτσι, συνεπώς το νερό που θα βάλετε είναι 30 γραμμάρια. Όμως και αυτό δεν είναι απόλυτο, διότι εμένα δεν μου έφτασε, γιατί το αλεύρι μου ζητούσε νερό. Και λοιπόν, όταν δεν του φτάνει νερό, όταν το βάζετε μέσα στη ταρτιέρα, δηλαδή απλώνετε και φτιάχνετε φύλλο, σκάει το φύλλο και δεν κάνει ωραία επιφάνεια γύρω-γύρω στα τυχώματα. Αν όμως είναι πάρα πολύ, γίνεται ζυμάρι κανονικό και δεν είναι μπριζ ζυμάρι. Μετά, αυτό που έκανα εγώ με το χέρι, με την παλάμη μου, είναι περισσότερο, δηλαδή του έκανα stretching περισσότερο, όχι ζύμωμα, για να σπάσω τυχόν γαρουμπαλάκια από βούτυρο που είχαν παραμείνει και δεν είχαν διαλυθεί στο αλεύρι μέσα. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το ζυμάρι. Τώρα το ψήσιμο. Το ψήσιμο είδατε ότι το έβαλα για 10-12, maximum 10-15 λεπτά, είναι μαζί με το βάρος για να μην φουσκώσει. Μετά βγάζουμε το βάρος. Μπορούμε να το βάλουμε για άλλα 5 λεπτά, 5-10, γιατί αν νιώθετε ότι βγάζοντας αυτό το βάρος, φασόλια, οτιδήποτε, μην μαγειρέψετε αυτά τα φασόλια, έτσι.
Αυτά ό,τι μπουν εκεί μετά δεν μαγειρεύονται, το έχετε μέσα σε μια σακούλα και το έχετε για την επόμενη φορά. Εγώ το έχω εδώ και 4 χρόνια, δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, αλλά με το που βγάζετε να δοκιμάσετε έτσι με το χεράκι, αν είναι λίγο υγρό το βάζετε πάλι στο φούρνο για 5-10 λεπτά να στεγνώσει λιγάκι, αλλά όχι να ψηθεί εντελώς, έτσι, γιατί αν δεν θα στεγνώσει, όλα αυτά τα υγρά που θα βγάλει, μαζί με αυτά που θα βάλουμε από πάνω δηλαδή, δεν θα αφήσουν το πάτο να ξεροψηθεί, που χρειάζεται να ξεροψηθεί, έτσι. Λοιπόν, ωραία, άρα βάζουμε με βάρος 10 με 15 λεπτά, βγάζουμε βάρος, ελέγχουμε, αν θέλει ακόμα, ξαναβάζουμε 5 λεπτά, 5-7 λεπτά, μετά βγάζουμε και μετά του βάζουμε όλη τη γέμιση. Και πολύ σημαντικό η γέμιση, έτσι όπως σας έδειξα, να είναι στεγνή, να μην έχει ούτε λαδίλες, ούτε λάδι να μην έχει, ούτε βούτυρο, ούτε κανένα υγρό από αυτά τα υλικά που βάλαμε, δηλαδή στεγνώστε το και για να σας βγει σωστά, σας είπα. Πρώτο τα μανιτάρια χωρίς το αλάτι, να φύγει όλο το υγρό, να εξατμιστεί όλο το νερό που υπάρχει στα μανιτάρια. Μετά από αυτό βάζουμε λίγο λάδι και σοτάρουμε και το κρεμμύδι μέχρι να... δεν χρειάζεται να καραμελώσει και τέτοια, απλά να γίνει λίγο διάφανο και να μαραθεί καλά. Και μετά βάζουμε το σπανάκι μόνο να μαραθεί και αν είναι baby δεν βγάζει τα υγρά γιατί δεν έχει κοτσάνι, συνήθως το κοτσάνι έχει έτσι υγρά. Λοιπόν, και μέσα σε αυτό βάζετε αλάτι πιπέρι αφού έχει ψηθεί, αφού έχετε αποσύρει την κατσαρόλα από το τηγάνι από τη φωτιά, βάζετε αλάτι πιπέρι, ανακατεύετε και το κρυώνετε μέχρι να έρθει η ώρα του. Νομίζω σας τα είπα όλα, ό,τι ερωτήσεις θα έχετε πείτε μου και επίσης πείτε μου αν θέλετε να σας φτιάξω λαχανοδολμάδες ή κάποιο γλυκό. Για γράψτε μου σας παρακαλώ, με βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Φιλάκια πολλά, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτστι, τη Λίζα. Μπράβο Λίζα, όχι σε μένα, στα κορίτσια. Και περιμένω την επικοινωνία μας. Φιλάκια πολλά, γεια σας. Γεια σας κορίτσια μου. Γεια σας. Τι σας έχω. Τι σας έχω. Λοιπόν, είναι αυτό που σας είπα ότι είναι πρώτη φορά στη ζωή μου παραγγέλνω από Τίμου. Τέμου, πώς τα λένε. Στο εξωτερικό λένε Τέμου, εδώ λένε Τίμου. Ανάποδα. Τέμου λένε εδώ, στο εξωτερικό λένε Τίμου. Μανούλα μου και φοβάμαι να το βγάλω, λέω θα είναι καμιά βλακεία. Δεν έχω ξανακάνει, δεν έχω ξαναπαραγγείλει κινέζικα. Λοιπόν, χίλια συγγνώμη σας εύχομαι. Πολύ συμπαθητικό από μακριά φαίνεται, πολύ ωραία συσκευασμένο. Για να δούμε τι θα δούμε. Δεν είναι κακό. Έτσι όπως το βλέπω τώρα σχέδιο θα κοιτάξω. Και μεγάλο νούμερο είναι αυτό που ήθελα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία μανσέτα. Έτσι γούτσου. Λοιπόν, και μία λαιμόκοψη στρογγυλή. Έτσι. Καλά, τέλειο. Καλά, μην το πεις ούτε στο παπά, που λέει ο λόγος. 23 ευρώ. 23 ευρώ. Πολύ ωραία πλέξη, πολύ μαλακό. Εντάξει, αυτό μετά το πλύσιμο θα είναι σε... θα το ψάχνεις. Για εδώ, λιγάκι. Πολυεστέρ είναι 100%, δεν είναι ούτε μοχέρ, ούτε τίποτα. Hand wash cold, δηλαδή στα κρύο νερό, στο χέρι, πλύσιμο, να μην το στίβω, δηλαδή πάνω στη πετσέτα. Κολλώ σιγά μωρέ, τι είναι. Αχ παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μπλουζοφόρεμα,
Λοιπόν, για να σηκωθώ λιγάκι να δω εγώ μέχρι πού θα πάει. Μακρύ θα πάει. Εγώ ήθελα να μου κλείσει το ποπό. Τέλειο. Κορίτσια, τέλειο. 23 ευρώ ολόκληρα. Λοιπόν, με γεια μου. Ωραίο το μανικάκι. Εγώ νόμιζα ότι θα είναι πάρα πολύ φουντωτό. Έδειχνε στην εικόνα, ας πούμε, τη μανσέτα που είναι έτσι, πώς το λένε αυτό, αυτό. Λοιπόν, και νόμιζα ότι θα είναι πάρα πολύ τέτοιο, ενώ δεν είναι. Μια χαρά είναι, κορίτσια μου. Πάρα πολύ ωραίο. Με γεια μου και αυτά. Και φιλάκια.